Τσέπτα. Καλησπέρα. Πριν αρχίσουμε το θέμα μας, είμαι υποχρεωμένος να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στις χιλιάδες των φίλων που παρακολουθούν τις ενημερωτικές αυτές εκπομπές, που στην ουσία είναι μια προσπάθεια των δύο κινημάτων, των λιονταριών της Ελλάδος και της εθνικής ανεξαρτησίας, να αφυπνίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους Έλληνες. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στις 80.000 των φίλων που μας παρακολουθούν εβδομαδιαίως και τα πάνω από 4.500 μέλη που στηρίζουν την προσπάθειά μας. Αληθεύουν αυτοί οι αριθμοί που μας είπατε κατηδίαν για τις χιλιάδες φίλων που παρακολουθούν τα δύο κινήματα? Όχι μόνο αληθεύουν, έχουμε μία αυξητική τάση εβδομαδιαίως και μας φορτώνει με πολύ μεγάλο βάρος ως προς την επιλογή των εκατοντάδων χιλιάδων θεμάτων που είναι δύσκολη η επιλογή μας να φτάσουμε στο σημείο να συνδέσουμε όλη την ιστορική διαδρομή των τελευταίων 2,5-3 αιώνων, ότι όλο αυτό που ζούμε και βιώνουμε από τον εμφύλιο των Ηνωμένων Πολιτειών μέχρι και σήμερα είναι τα ίδια πρόσωπα, οι ίδιες οικογένειες δηλαδή, που κουμαντάρουν τις τύχες του πλανήτη. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε επανειλημμένως, οι Ρότσιλντ αποφασίζουν ποιοι θα πεθάνουν και ποιοι θα ζήσουν σε αυτό το πλανήτη. Τι θέμα έχουμε σήμερα? Σήμερα είναι ένα θέμα που πρέπει και αυτό να ταρακουνήσει τον Έλληνα πολίτη για να αρχίσει να καταλαβαίνει ότι πρέπει να απεμπλακεί άμεσα από τους πολιτικούς απατεώνες και τα πολιτικά κόμματα. Το τελευταίο, σε ένα βίντεο πήγαμε στην Τράπεζα της Ελλάδος. Σας είπα να βιντεοσκοπήσετε την πινακίδα που έγραφε Τράπεζα της Ελλάδος Ευρωσύστημα. Για να δούμε και αυτό εδώ. Εδώ είναι η Bundesbank, η κρατική τράπεζα της Γερμανίας, που είναι και αυτή στο Ευρωσύστημα. Η Deutsche Bank είναι η κεντρική τράπεζα της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας και ως εκ τούτου μέρος του Ευρωπαϊκού Συστήματος Κεντρικών Τραπεζών. Η έδρα της τράπεζας βρίσκεται πού αλλού? Στη Φραγκφούρτη. Η Bundesbank ιδρύθηκε το 1957 και διαδέχτηκε την τράπεζα Deutsche, ομόσπονδα κρατήδια, που εισήγαγε το γερμανικό μάρκο στις 20 Ιουνίου του 1948. Σήμερα, τι ρόλο παίζει η Bundesbank? Όπως είπαμε, είναι μέλος του Ευρωπαϊκού Συστήματος Κεντρικών Τραπεζών και σημειώνουμε εδώ μία λεπτομέρεια. Σε αντίθεση με άλλες κεντρικές τράπεζες όπως η Τράπεζα της Αγγλίας και των Ηνωμένων Πολιτειών της Federal Reserve, η Bundesbank δεν είναι επισήμως υπεύθυνη για την διατήρηση της σταθερότητας του χρηματοπιστωτικού συστήματος και δεν είναι δανειστής έσχατης ανάγκης. Αυτά ας τα αναλύσει ο καθένας να καταλάβει ότι τα αφεντικά είναι αλλού και άλλα. Θα μας μιλήσετε για την κρατική τράπεζα της Γερμανίας? Όχι. Αυτό ήταν μια εισαγωγή για να αρχίσουμε να ξετυλίγουμε το κουβάρι της απάτης.
δεν είναι το θέμα μας η Κεντρική Τράπεζα της Γερμανίας, γιατί δεν υπάρχει καμία Κεντρική Τράπεζα ούτε της Γερμανίας, ούτε της Ελλάδας, ούτε της Ολλανδίας, ούτε της Γαλλίας, ούτε καμιάς χώρας. Όλες αυτές μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ανήκουν στους Ρότσιλντ που διαχειρίζονται όλα τα κεφάλαια. Ας δούμε εδώ την σελίδα της σύμβασης της δανειακής διευκόλυνσης μεταξύ των ακολούθων κρατών μελών, το οποίο νόμισμα είναι το ευρώ. Βασίλειο του Βελγίου, να μην τα πούμε όλα, Ιρλανδία, Βασίλειο της Ισπανίας, Γαλλική Δημοκρατία, Ιταλική Δημοκρατία, Κυπριακή Δημοκρατία, Μεγάλο Δουκάτο του Λουξεμβούργου, Δημοκρατία της Μάλτας, Βασίλειο των Κάτω Χωρών, Δημοκρατία της Αυστρίας, Πορτογαλική Δημοκρατία, Δημοκρατία της Σλοβενίας, Σλοβακική Δημοκρατία, Δημοκρατία της Φιλανδίας και του KFV, που υπόκειται στις οδηγίες, τελεί υπό την εγγύηση και ενεργεί προς το δημόσιο συμφέρον της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας ως δανειστών και της Ελληνικής Δημοκρατίας ως δανειολήπτη, της Τράπεζας της Ελλάδος ως αντιπροσώπου του δανειολήπτη, της Ελλάδος δηλαδή. 8 Μαΐου του 2010. Αυτή είναι η σύμβαση του πρώτου μνημονίου που υπογράψαμε ως κράτη-μέλη, αλλά η Γερμανία δεν υπέγραψε ως κράτος, υπέγραψε ως μία τράπεζα. Να δούμε ποια είναι αυτή τώρα. Να δούμε ποια είναι αυτή η τράπεζα. Αυτό είναι το κτίριο της Κεντρικής Τράπεζας. Για να δούμε τι μας λέει εδώ. Αυτή η τράπεζα ιδρύθηκε το 1948 μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ως μέρος του σχεδίου Μάρσαλ. Είναι ιδιοκτησία της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας κατά 80% και των πολιτιών της Γερμανίας κατά 20%. Είναι υπό την ηγεσία μιας εξαμελούς επιτροπής, ένα διοικητικό συμβούλιο ας πούμε, με επικεφαλής τον Ulrich Schröder, η οποία εισηγείται ένα 37 μελές εποπτικό συμβούλιο. Ο πρόεδρος του υποπτικού συμβουλίου αλλάζει κάθε χρόνο μεταξύ της Γερμανικής Ομοσπονδιακής και των Υπουργών Οικονομικών Οικονομίας, δηλαδή τη δουλειά που κάνει ο Wolfgang Schäuble. Εδώ έχουμε το εξής οξύμορο, ότι ένας Υπουργός Οικονομικών μιας χώρας κουμαντάρει και συναλλάσσεται με όλα τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ευρεοσιονιστικής Ένωσης. Σαν να είμαι λίγο απορριμμένος. Έχουμε θέμα σήμερα για το πρώτο μνημόνιο. Όχι βέβαια. Έχετε το ερώτημα αν έχουμε για την κρατική τράπεζα της Γερμανίας. Όχι. Ούτε για το μνημόνιο έχουμε, αλλά όπως είπαμε η προσπάθειά μας είναι να κάνουμε τον Έλληνα πολίτη να προβληματιστεί, γιατί αυτά είναι υποχρεωμένοι όλοι οι πολιτικοί απατεώνες που είναι μέσα στη Βουλή και εκτός Βουλής, που δεν ενημερώνουν τον ελληνικό λαό για το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Λυπούμε πολύ που όλος ο κόσμος καθημερινά βρίζει την Μέρκελ, τον Σόιμπλε και όλη αυτή την ιστορία ας πούμε
και με τα παραμύθια ότι η Γερμανία μας κάνει κουμάντο, η Γερμανία είναι ο κακός συνέτερος, η Γερμανία για όλα φταίει. Αυτά θα τα δούμε στην πορεία. Πάμε λοιπόν στο λαβύριθμο που θα μας οδηγήσετε. Δεν σας το κρύβω ότι αγωνιώ πολύ. Δηλαδή και σήμερα θα πούμε πάλι ότι και αυτό δεν το γνωρίζατε. Πολύ φοβάμαι ότι και αυτό ο ελληνικός λαός δεν το γνωρίζει. Εδώ θέλω να κάνω μία μικρή παρένθεση. Από αυτά που λέμε και γράφουμε, υπάρχουν αρκετοί Έλληνες και λυπούμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Όταν κάνουμε κριτική τα κόμματά τους και κυρίως οι αντιδράσεις πολλές είναι από τα κομμουνιστικά κόμματα, από τη Χρυσή Αυγή, γιατί θίγουμε τα κόμματά τους. Δεν είναι αυτός ο λόγος, αγαπητοί μας συμπατριώτες. Εμείς θίγουμε κρίνουμε δηλαδή το πολιτικό έργο των κομμάτων τους. Όχι γιατί κάποιος είναι αριστερός ή κάποιος στηρίζει τη Χρυσή Αυγή. Η άγνοια των πολιτών καταστρέφει και την Ελλάδα και τους Έλληνες, και αυτοί που πρέπει να φωνάζουμε και να εξαγριωνόμαστε και να θυμώνουμε είμαστε εμείς που γνωρίζουμε και δεν καταλαβαίνουν οι προσωπολάτρες και αυτοί που έχουν θεούς στα κόμματα. Λοιπόν, ας πάμε τώρα στο κυρίως θέμα. Ας δούμε αυτό εδώ το όνομα. Kanzler Akte. Εάν θα ρωτήσουμε 10 εκατομμύρια Έλληνες και μας πει ένας ότι γνωρίζει αυτή τη λέξη, κερδίζει ένα κουτί λουκούμια. Πάμε να δούμε τι είναι αυτή η περίφημη λέξη. Η Γερμανία μετά τον πόλεμο, αγαπητοί Έλληνες συμπατριώτες, θέλουμε να δώσετε μεγάλη προσοχή σε αυτό το θέμα. Μην προσπερνάτε βασικά θέματα ουσίας που καθορίζουν το παρόν και το μέλλον της πατρίδας μας και όλων των Ελλήνων, εντός Ελλάδος και εκτός Ελλάδος. Η Γερμανία από το 1947-49 διοικείται με έναν βασικό νόμο. Στις 8 Μαΐου 1945 οι αρχηγοί των τριών σωμάτων στρατού, αεροπορίας και ναυτικού της Γερμανίας, Φρίντμπουργκ, Κάιτελ και Στρούμ, αντίστοιχα, υπέγραψαν την ανεφόρον παράδοσή τους στους νικητές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Πόσοι όμως γνωρίζουν ότι αν και έχουν περάσει πάνω από 70 χρόνια δεν υπάρχει οριστική συνθήκη ειρήνης του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου? Το γεγονός ότι δεν υπάρχει μέχρι σήμερα συνθήκη ειρήνης, σύμφωνα με τα άρθρα 53, παράγραφος 2 και άρθρο 107 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, η Γερμανία εξακολουθεί να βρίσκεται σε πόλεμο με όλους τους τότε πολεμικούς της αντιπάλους, με τους οποίους υπάρχει μια προσωρινή ανακοχή, η οποία συνεπάγεται διακοπή των εχθροπραξιών, όχι όμως και της εμπολέμου καταστάσεως, η λήξη της οποίας συνήθως επανέρχεται για της υπογραφής συνθήκης ειρήνης. Ανάμεσα στις χώρες με τις οποίες η Γερμανία δεν έχει υπογράψει συνθήκη ειρήνης είναι και η χώρα μας. Μάλιστα στον καταστατικό χάρτη των Ηνωμένων Εθνών εξακολουθούν να υπάρχουν άρθρα περί εχθρού Γερμανία, σύμφωνα με τα οποία ο νικητής μπορεί σε δεδομένη περίπτωση να ενεργοποιήσει τα δικαιώματά του. Όπως είναι γνωστό, μετά το διαμελισμό της Γερμανίας το 1948, το δυτικό μέρος της χώρας τέθηκε υπό την κατοχή των τριών δυτικών συμμαχικών δυνάμεων, ΗΠΑ, Βρετανία, Γαλλία, με κύρια δύναμη κατοχής τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Σοβιετικοί πήραν την ανατολική πλευρά. Η περιοχή της Ανατολικής Πρωσίας τέθηκε υπό τη διαχείριση της Πολωνίας
και η περιοχή του Καλίνιγκραντ ανατέθηκε επίσης στη Σοβιετική Ένωση. Στη Δυτική Γερμανία, ομάδα επιλεγμένων πολιτικών και νομικών προσώπων ανέλαβε στις 23 Πέμπτου 1949 να συντάξει ένα προσωρινό σύνταγμα που ονομάστηκε Βασικός Νόμος και ο οποίος εγκρίθηκε από τις συμμαχικές δυνάμεις κατοχής της Δυτικής Γερμανίας. Ο Βασικός Νόμος, που γράφτηκε με την καθοδήγηση των Αμερικανικών δυνάμεων κατοχής, αφορούσε μόνο τη Δυτική Γερμανία και έπρεπε να έχει προσωρινή διάρκεια και ισχύ μέχρι την ένωση όλων των γερμανικών εδαφών, την υπογραφή της οριστικής συνθήκης ειρήνης και τη σύνταξη συντάγματος, το οποίο θα έχει ως βάση την ελεύθερη βούληση του γερμανικού λαού. Αυτό εκφράζεται συγκεκριμένα στο τελικό άρθρο 146 του Βασικού Νόμου ως εξής. Αυτός ο Βασικός Νόμος χάνει την ισχύ του την ημέρα κατά την οποία ένα σύνταγμα υιοθετημένο από το γερμανικό λαό με την ελεύθερη βούλησή του θα τεθεί σε ισχύ. Το 1990 άνοιξαν τα σύνορα μεταξύ των δύο Γερμανιών. Καταργήθηκε ο διαχωρισμός σε Ανατολική και Δυτική και είχαμε την ενοποίηση της Γερμανίας, με εξαίρεση τα εδάφη που είχαν προσαρτηθεί από την Πολωνία και την περιοχή του Καλίνιγκραντ στη Σοβιετική Ένωση. Η Ένωση επιτεύχθηκε με την υπογραφή της σχετικής συμφωνίας 2+4, δηλαδή το 2 είναι η Ανατολική και η Δυτική Γερμανία και το +4 είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, Σοβιετική Ένωση, Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία. Δηλαδή οι 4 πρώην σύμμαχοι, γιατί μετά διαχωρίστηκε η Σοβιετική Ένωση, που κατήχαν μέχρι τότε το έδαφος της Ανατολικής Γερμανίας. Τώρα έχουμε μια ενωμένη Γερμανία. Αλλά τι συμβαίνει? Δεν καταργήθηκε ο νόμος. Δεν έχει ψηφίσει ο γερμανικός λαός το σύνταγμα της ενιαίας Γερμανίας για να πάψει να ισχύει ο βασικός νόμος το 1949. Να υπογραμμίσουμε ότι ο βασικός νόμος βρίσκεται στην κορυφή της ιεραρχίας των εγχώριων κανόνων δικαίων της Γερμανίας. Είναι ανώτερος όλων των άλλων πηγών εγχώριου δικαίου και όντας το Σύνταγμα είναι η πράξη από την οποία εξαρτάται ολόκληρη η γερμανική ένομη τάξη. Κάθε νομική διάταξη που θεσπίζεται στη Γερμανία πρέπει να είναι συμβατή με το βασικό νόμο από άποψη τόσο τύπου όσο και ουσίας. Για το σκοπό αυτό, το άρθρο 20, παράγραφος 3 του βασικού νόμου προσδιορίζει ότι η νομοθετική εξουσία δεσμεύεται από την συνταγματική τάξη, η δε εκτελεστική και δικαστική εξουσία από τον νόμο και την δικαιοσύνη. Επιπλέον, η νομοθετική, η εκτελεστική και η δικαστική εξουσία δεσμεύονται ειδικότερα από τα βασικά δικαιώματα που θεσπίζονται στα άρθρα 1 έως 19 του βασικού νόμου, τα οποία αποτελούν άμεσα εφαρμοστέο δίκαιο. Άρθρο 1 παράγραφος 3. Η υπεροχή του βασικού νόμου διαφυλάσσεται σε τελικό βαθμό από το Ομοσπονδιακό Συνταγματικό Δικαστήριο. Επίσης ο βασικός νόμος περιβάλλει τον καγκελάριο με ευρείες εξουσίες στην βασική κυβερνητική πολιτική. Γι' αυτόν τον λόγο μερικοί παρατηρητές αναφέρονται στο γερμανικό πολιτικό σύστημα ως καγκελαρική δημοκρατία. Μπαίνουμε στην ουσία του βασικού νόμου και βαδίζουμε προς το τέλος. Ελπίζουμε αυτά που θα ακούσουν οι Έλληνες πολίτες όχι απλώς να ταρακουνηθούν, όχι απλώς να ανησυχήσουν, να πιέσουν. Έκκληση κάνουμε πάλι. Πιέστε τους πολιτικούς και τα κόμματα που ψηφίζετε. Αν όλα αυτά που σας λέμε αληθεύουν, μήπως είναι ψεύτικη προπαγάνδα, μήπως σας ζητούμε ψήφους
όταν θα κατεβούμε στις εκλογές, που δεν θα κατεβούμε στις εκλογές. Βουλευτικές εκλογές για εμάς δεν υπάρχουν. Μυστική συνθήκη υποταγής. Εκτός όμως από το βασικό νόμο και πριν αυτός εγκριθεί, φέρεται να υπήρξε και μία μυστική κρατική συνθήκη με ημερομηνία 21 Μαΐου 1949, με την οποία οι σύμμαχοι μετά τον πόλεμο εξασφάλισαν την εξουσία λήψεως αποφάσεων επί του γερμανικού εδάφους, γερμανικού κράτους, δηλαδή δήλωση υποταγής του εκάστοτε καγκελάριου πριν αναλάβει τα καθήκοντά του και έλεγχο όλων των μέσων επικοινωνίας μέχρι το έτος 2099. Έλληνα πολίτη, άκουσέ το πάλι, η Γερμανία είναι κράτος υποκατοχή μέχρι το 2099. Η Γερμανία γράφει ο πρώην αρχηγός των γερμανικών στρατιωτικών μυστικών υπηρεσιών Γκέρτ Χέλμουτ Κομόσα. Το βιβλίο του κυκλοφόρησε τον Ιούλιο του 2007 στην Αυστρία. Είχε τίτλο «Ο Γερμανικός Χάρτης». Σε αυτό ο απόστρατος στρατηγός μιλά για τις πολεμικές σχέσεις μεταξύ Γερμανίας και ΗΠΑ. Και φυσικά αναφέρει τον ταπεινωτικό ρόλο ενός υποτελούς των κρατών σύμφωνα με την ορολογία του Ζμπίγνιεφ Μπρεντζίνσκι. Θα δούμε και τις δηλώσεις αυτών. Υπήρξε μία άκρως απόρριτη κρατική συνθήκη που υπογράφηκε στις 21 Μαΐου 1949 για να περιορίσει την κρατική κυριαρχία της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας έως το 2099. Αυτά είναι μέσα στο βιβλίο που τα προαναφέραμε. Στο βιβλίο του διαβάζουμε: η μυστική κρατική συνθήκη της 21ης Μαΐου 1949 κατατάχθηκε από την Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Πληροφοριών στην κατηγορία αυστηρά απόρριτο. Δηλαδή από το 1949 πρέπει πάση θυσία οι λαοί του πλανήτη να κοιμούνται όρθιοι για να κάνει ο σιωνισμός τη δουλειά του. Για να κάνει αυτή η τραπεζική συμμορία Ρότσιλντ, Ροκφέλερ και Σία να κατακτήσουν τον κόσμο, ενώ οι λαοί, νομίζοντας ότι ήρθε η δημοκρατία μετά από 2 παγκοσμίους πολέμους, καταφέραμε να στηρίζουμε μέσω των εθνικών εκλογών και τη δημιουργία της ευρωσιωνιστικής Ευρωπαϊκής Ένωσης να εγκλωβιστούμε όλοι σε ένα κεντρικό τραπεζικό σύστημα, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα κτλ. Λοιπόν, η Ένωση των Ευρωπαϊκών Κεντρικών Τραπεζών, και να μας έχουν εγκλωβισμένους εκεί μέσα, νομίζοντας ότι είμαστε ελεύθερες χώρες. Για να δούμε τι γράφει μέσα αυτή η συμφωνία. Εδώ κάνω έτσι μία διακοπή μικρή για να σας επιστήσω πάλι την προσοχή. Ακούστε, αγαπητοί μου συμπατριώτες, τι γράφει μέσα αυτή η συμφωνία. 1. Ο κάθε καινούριος καγκελάριος έχει υποχρέωση να υπογράψει με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής τη λεγόμενη Kanzler Akte, ένα απόρριτο έγγραφο το περιεχόμενό του οποίο δεν γνωρίζει κανένας. 2. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θα ελέγχουν ολοκληρωτικά όλα τα γερμανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως ραδιόφωνο, τηλεόραση, εφημερίδες, περιοδικά, τυπογραφία και εκδόσεις, και ακόμα τηλεφωνικές επικοινωνίες, το θέατρο, τον κινηματογράφο, τη μουσική, εκπαιδευτικά προγράμματα και λοιπά πολλά μέχρι το 2099. 3.
όλα τα αποθέματα χρυσού θα φυλάσσονται στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στα υπόγεια της Penn. Δηλαδή μέσα στην έδρα των Rothschild, Rockefeller και Sia. Εκεί ακριβώς είναι και τα ελληνικά αποθέματα χρυσού, εκεί ακριβώς είναι όλα τα αποθέματα χρυσού. Για να δούμε η Kanzlerakte, μετάφραση, η πράξη του καγκελάριου. Όταν ο Έγκον Μπαρ, υφυπουργός εξωτερικών στην κυβέρνηση του Βίλι Μπραντ 1969-1974, σε κείμενό του με τίτλο «Τρεις επιστολές και ένα κρατικό μυστικό», επιβεβαίωνε τον Κομόσα που προαναφέραμε των μυστικών γερμανικών υπηρεσιών και αποκάλυψε και αυτός ότι το γεγονός ότι η Δυτική Γερμανία έχει πλήρη εξάρτηση από τις Ηνωμένες Πολιτείες και τους δύο Ευρωπαίους συμμάχους της, τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία, ξεκινώντας από τον πρώτο καγκελάριο Κόντραντ Αντενάουερ και μετά. Σύμφωνα με τον Υφυπουργό, το 1969, κατά τις πρώτες μέρες της ανάληψης καθηκόντων του στο παλάτι Σάουσμπουργκ, την επίσημη κατοικία του καγκελάριου, ο Μπραντ υπέγραψε την αποκαλούμενη Kanzlerakte ή πράξη του καγκελάριου. Ο Μπάρ εδώ θυμάται και αναφέρει ότι ο Μπραντ εξοργίστηκε με την απέτηση να υπογράψει μια τέτοια επιστολή υποταγής. Είχε εκλεγεί καγκελάριος και τον δέσμευε ο υπηρεσιακός όρκος που είχε δώσει. Οι πρέσβεις δεν μπορούσαν να τον απολύσουν. Εκεί λοιπόν έμαθε ότι και ο Κόντραντ Αντενάουερ είχε υπογράψει αυτές τις επιστολές και μετά από αυτόν ο Λούντβιχ Έρχαρτ και μετά ο Κουρτ Γκέοργκ Κίσιγκερ και κατέληψε. Λοιπόν υπόγραψα κι εγώ και δεν μίλησε πια ποτέ γι' αυτό. Εδώ από ό,τι βλέπουμε ομολογίες μεγάλων πολιτικών ανδρών της εποχής και ισχύει αυτός ο νόμος, αγαπητοί φίλοι, μέχρι και σήμερα. Δηλαδή και η Άγγελα Μέρκελ είναι ένα πιόνι των σιωνιστών που πάνε να σκλαβώσουν τον πλανήτη ολόκληρο με τέτοιες ανήθικες και βρώμικες μεθόδους. Πλησιάζουμε στο τέλος του θέματος. Εδώ έχουμε μία παρένθεση, είναι ολόκληρο θέμα. Αν θυμόσαστε, αγαπητοί συμπατριώτες, πέρυσι νομίζω δημιουργήθηκε ένα θέμα με τις υποκλοπές των αμερικανικών υπηρεσιών που παρακολουθούσαν και το τηλέφωνο της ίδιας της Μέρκελ. Αντέδρασε όχι χαλαρά, πολύ χλιαρά η Μέρκελ, έκλεισε το θέμα, είπε ο Ομπάμα δεν θα ξαναγίνει, γίνεται και τώρα, γιατί είναι μέσα στο βασικό νόμο. Άραγε όταν το ενοχλήθηκε κάπως η Μέρκελ, αυτό ήταν όλο το θέμα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα το ρεζουμέ και να τελειώνουμε. Η Γερμανία είναι άλλη μία απικία των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, όπως επίσης και πολλές άλλες χώρες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες κατέλαβαν τη Γερμανία το 1945 και στάθμευσαν τα στρατεύματά τους σε πολλές στρατιωτικές βάσεις. Και βλέπουμε σήμερα τις ίδιες στρατιωτικές βάσεις και τα ίδια αμερικάνικα στρατεύματα στη Γερμανία. Και συνεπώς δεν έχει σημασία που αυτές οι βάσεις μετονομάστηκαν βάσεις του ΝΑΤΟ. Γιατί και το ΝΑΤΟ σήμερα είναι ένας ιδιωτικός στρατός των σιωνιστών. Πριν το τέλος να δούμε και τις δηλώσεις που έκαναν οι σημερινοί παράγοντες της Γερμανίας. Στη ομιλία του ο Σόιμπλε στις 18 Νοεμβρίου του 2011 στο Ευρωπαϊκό Τραπεζικό Συνέδριο
στο εκθεσιακό κέντρο της Φραγκφούρτης, το τονίζω της Φραγκφούρτης, γιατί παίζει μεγάλο ρόλο ότι όλα είναι στη Φραγκφούρτη, είχε δηλώσει μπροστά σε ηγετικά στελέχη της οικονομίας και της πολιτικής, συναντήθηκαν να συζητήσουν τη διαμόρφωση της μελλοντικής παγκοσμιοποίησης και ο Σόιμπλε δήλωσε μεταξύ άλλων: η έννοια της εθνικής κυριαρχίας έχει οδηγήσει την Ευρώπη σε παραλογισμό κατά τους δύο παγκόσμιους πολέμους στο πρώτο μισό του προηγούμενου αιώνα. Και εμείς στη Γερμανία από τις 8 Μαΐου του 1945 ουδέποτε ήμασταν ανεξάρτητη χώρα. Αυτό ήταν ήδη σαφές στο βασικό νόμο που υπάρχει στην εισηγητική έκθεση του 1949. Για να δούμε και μία δήλωση ενός άλλου σιωνιστικού κτήνους, το οποίο πρόσφατα απεβίωσε. Ο εξιδρυτών της Τριμερούς Επιτροπής και βασικός τέλεχος της εγκληματικής οργάνωσης του τραπεζικού καρτέλ Ρότσιλντ, Ροκφέλερ και Σία, ο Ζμπίγνιεφ Μπρεζίνσκι, γράφει στο βιβλίο του: η μεγάλη σκακέρα πιστοποιεί ότι οι Γερμανοί είχαν την τιμή να είναι φόρου υποτελής των Ηνωμένων Πολιτειών. Όταν μια φορά επανέλαβε στη Βιέννη τα ίδια λόγια και για την Αυστρία, ο Υπουργός Εξωτερικών της Αυστρίας απλώς τον κατέβνασε ήπια. Μα κύριε Μπρεζίνσκι, είμαστε συνεργάτες, του είπε. Οπότε ο Μπρεζίνσκι το απάντησε: καλά, τότε είστε απλώς ένας φόρου υποτελής συνεργάτης. Πριν κλείσουμε, μία μικρή αναφορά μόνο σε 3 καγκελάριους. Έτσι που πιστεύουμε και αυτό δεν θα το γνωρίζει ο Έλληνας πολίτης. Φυσικά πολλές φορές συνδέουμε τις σχέσεις μας Ελλάδος-Γερμανίας με τις αποζημιώσεις κτλ. Είναι μια μικρή παρένθεση που μπορεί να πει ο άλλος τι σχέση έχει αυτό. Όλα έχουν σχέση, αγαπητοί μου φίλοι. Όσον αφορά τις αποζημιώσεις των Ναζί, αυτές δεν αποδόθηκαν κυρίως γιατί από την ανεφόρον συνθηκολόγηση του 1945 της ναζιστικής Γερμανίας προς τις συμμαχικές δυνάμεις, Ηνωμένο Βασίλειο, Γαλλία, Ρωσία, είπα, ορίστηκε πάυση πυρός και όχι συνθήκη ειρήνης. Έκτοτε η Γερμανία δεν υπήρξε και δεν ήταν νομικά δυνατό να υπάρξει ως ανεξάρτητο κυρίαρχο κράτος έως τη λήξη της συνθήκης που ορίστηκε για τις 31 Δωδεκάτου 2099. Έτσι ιδρύθηκε η εταιρεία με επωνυμία Bundesrepublik Deutschland, με έδρα τη Φραγκφούρτη, πάλι η Φραγκφούρτη, και κεφάλαιο 50.000 μάρκα Γερμανίας. Αυτά τα λένε έγκριτοι Γερμανοί νομικοί και συνταγματολόγοι, όπως επίσης υπάρχουν και βίντεο στα οποία το ομολογούν και ο Σόιμπλε ενώπιον της γερμανικής τραπεζικής τους ελίτ, αλλά και η Μέρκελ, όπως και διάφοροι νομικοί και συνταγματολόγοι, όλοι τους Γερμανοί. Εδώ έχουμε 3 καγκελάριους που θα μείνετε άφωνοι. Ας το διαβάσουμε. Από τους 8 μεταπολεμικούς Γερμανούς καγκελάριους, Αντενάουερ, Έρχαρτ, Κίζικερ, Μπραντ, Σμιτ, Στρέντερ, Κολ, Μέρκελ,
που διόρισαν οι κατακτητές, διόρισαν οι κατακτητές Εβραιοαμερικάνοι στη Γερμανία, τουλάχιστον οι 3 ήταν Εβραίοι. Καγκελάριος Βίλι Μπραντ, Αμερικανός Γκαουλάιτερ. Ο Εβραίος καγκελάριος της Γερμανίας Βίλι Μπραντ, πραγματικό όνομα Ελίας Φαραάμ, μπήκε το 1945 στη Γερμανία, στην δίθεν πατρίδα του, με τη στολή του Αμερικανού αξιωματικού του στρατού κατοχής των Αμερικανών κατακτητών της Γερμανίας, σφάζοντας, λαιλατώντας και βιάζοντας Γερμανίδες. Μετά 20 χρόνια οι Αμερικανοί τον διόρισαν καγκελάριο Γκαουλάιτερ, δηλαδή φυτευτό της Γερμανίας. Καγκελάριος Χέλμουτ Σμιτ, και αυτός Γκαουλάιτερ. Αφού είδαν οι Εβραιοσιωνιστές το γενεαλογικό δέντρο του Σμιτ, τον επέβαλαν σαν καγκελάριο της Δυτικής Γερμανίας. Ο Εβραίος καγκελάριος της Γερμανίας Σμιτ, ο οποίος όποιος έχει άλλο όραμα να πάει σε ψυχίατρο. Ένα είναι το όραμά μας, ο Γκούντετχοφ Καλέργη. Καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ, και αυτή Γκαουλάιτερ, φυτευτή των Εβραιοσιωνιστών. Τώρα πώς μια πιτσιρίκα που ήταν πρόεδρος της Κομμουνιστικής Νεολαίας στην Ανατολική Γερμανία έγινε από το τίποτα και από το πουθενά καγκελάριος, ας αναρωτηθεί ο καθένας. Προσφάτως κυκλοφόρησε στη Γερμανία ένα βιβλίο με τον τίτλο «Άγγελα Μέρκελ, η καγκελάριος και ο κόσμος της». Υπάρχει αυτό το βιβλίο, στο οποίο ο Γερμανός δημοσιογράφος Στέφαν Κορνίλιος κάνει μια εμπεριστατωμένη έρευνα στο γενεαλογικό δέντρο της Μέρκελ και αποκαλύπτει ότι ο πατέρας της ήταν Πολωνός και το πραγματικό του όνομα ήταν Κάζμιερτσακ. Όταν μετανάστευσε από την Πολωνία στη Γερμανία, το άλλαξε επί το γερμανικότερο σε Κάσνερ. Ο δημοσιογράφος δεν μας δίνει περισσότερες πληροφορίες και οι λόγοι είναι μάλλον προφανείς. Το επίθετο Κάζμιερτσακ προέρχεται από το όνομα Καζιμιέρτ, μια ιστορική συνοικία της Κρακοβίας στην Πολωνία, γιατί αποτέλεσε το κέντρο της ευρωπαϊκής κοινότητας της πόλης από τον 14ο αιώνα. Κλείνοντας, να μην κουράσουμε παραπάνω τους φίλους, πρέπει να ψάχνει ο κάθε Έλληνας νοήμων και πολιτικοποιημένος αυτό το όνομα καθημερινά. Φραγκφούρτη, η έδρα του γενάρχη Ρότσιλντ, η έδρα του χρηματιστηρίου της Γερμανίας, η έδρα της Ευρωπαϊκής Τράπεζας της Ευρωπαϊκής Εβραιοσιωνιστικής Ένωσης, η έδρα της Bundesbank, η έδρα της KfW. Κύριε Τσιάρτα, δεν ξέρω τι να πω. Άλλη μια φορά μένω άναυδος. Δεν ξέρω πώς και πόσο οι φίλοι μας θα αντιληφθούν τι συμβαίνει στην παγκόσμια σκακέρα, όπως λέμε. Σας ευχαριστώ και ελπίζω να συνεχίσετε τις εκπλήξεις. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.